58-39 στο ποδόσφαιρο. Μετράτε, κάντε σούμα. Πάρτε στυλό, πάρτε μαρκαδόρο να φαίνονται χοντρά τα γράμματα. Πάμε μπάσκετ. Εδώ μας περνάτε. Βόλεϊ. 35-20. Βαζέλια. Πάμε πόλο. Εδώ κοιτάξτε. 0. Βαζέλια 0. Μπράβο, κολύβηση. 46-12. Βαζέλια. Όσα είναι τα δάχτυλά σας, το χεριόν και άλλα 2 σας κολλάω εγώ. Τόσα έχετε. Πάμε στο Στίβο. Στο Στίβο μας περνάτε. Άρα θα κάνουμε τη σούμα. Στο Στίβο μας περνάτε λόγω τρεξίματος. Στα 100 μέτρα δεν σας φτάνουμε. Πάμε άρση βαρών. 7-6. Να, εδώ κάτι κάνετε από βάρη. Τρομάρα σας. Πάμε σκοποβολή. 11-8. Πού να σημαδέψετε. Δεν σημαδεύετε ούτε πεθαμένο. Πεθαμένο δεν σημαδεύετε. Πάμε και στο πινκ-πονκ. Που θέλετε και πινκ-πονκ, τρομάρα σας. Με τα μπαλάκια. Θέλετε και μπαλάκια, Α, τα δείτε και τα μπαλάκια. 15-12 στα μπαλάκια. Κάτι κάνετε με τα μπαλάκια. Τα πιάνετε. Σας περνάμε όμως. Γιατί εμείς ξέρουμε και παίζουμε τη ρακέτα. Εσείς πιάνετε τα μπαλάκια. Καλησπέρα. Λέγε. Παύλος. Λοιπόν, είμαι Παναθηναϊκός, αλλά θέλω να... Άντε, γεια! Τη μαγιά στο Βαρδινογιάννη, στο Τζίγκερ, που έλεγες yes men. Καλησπέρα, Παύλος, σοπάρε βαρύ και όχι